Πάσχα έφτασε. Εμείς πριν από μερικές μέρες, ακριβώς σε αυτό το σημείο, είχαμε πει ότι θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου το έργο να ολοκληρωθεί πριν το Πάσχα και οι επισκέπτες, είτε ντόπιοι ή ξένοι επισκέπτες στην περιοχή της Καστοριάς, να αισθανθούν ότι έχουν ασφάλεια στην οδική πρόσβαση προς την Καστοριά και ταυτόχρονα το βράδυ να υπάρχει ο φωτισμός, έτσι ώστε πραγματικά να αισθάνονται ότι μπαίνουν σε μια περιοχή όπου υπάρχουν όλες οι συνθήκες ασφαλείας. Είπαμε ότι μέχρι την Πέμπτη θα προσπαθήσουμε να είναι όλα αυτά έτοιμα, πράγματι είναι έτοιμα. Ευχαριστίες πολλές στην υπηρεσία, στον ανάδοχο του έργου, γιατί υπερέβαλαν αυτούς, και πλέον εκτιμώ ότι στις επόμενες ημέρες που θα ολοκληρωθεί και η τελευταία στρώση θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο έργο και αντάξιο των κατοίκων και του νομού της Καστοριάς. Καταρχήν να ευχηθούμε σε όλους χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, και είμαστε εδώ προκειμένου να δώσουμε μαζί με τον Περιφερειάρχη, τους μηχανικούς, τον εργολάβο, να δώσουμε ένα έργο το οποίο ξεκίνησε από ό,τι θυμάμαι τα Χριστούγεννα. Έτσι είχαμε δώσει τους χρόνους να ολοκληρωθεί ένα έργο αντάξιο της πανέμορφης Καστοριάς. Η πόλη ανεβαίνει τουριστικά, οπότε αυτό το έργο ήταν, κύριε Περιφερειάρχη, ένα έργο πνοής, ένα έργο που είναι εφάμιλο της αρχοντιάς της Καστοριάς, της βυζαντινής μας αρχοντιάς, και έτσι λοιπόν πλέον θα εισέρχεται στην πόλη της Καστοριάς από έναν υπέροχο κόμβο που όπου πολύ σημαντικό είναι η ασφάλεια των ανθρώπων που επισκέπτονται και την πόλη, αλλά και των πολιτών του νομού μας. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους για αυτήν την προσπάθεια. Είμαστε εδώ ως κυβέρνηση να στηρίζουμε χρηματοδοτικά όλα αυτά τα μεγάλα έργα και την αυτοδιοίκησή μας να υλοποιεί τα μεγάλα αυτά έργα που χρειάζονται το τόπο. Έχουμε και στη συνέχεια πολλά, κύριε Περιφερειάρχη, που έχουμε βάλει σε προτεραιότητα. Συνεχίζουμε στον δρόμο που μας έταξαν οι πολίτες. Δύο κουβέντες θα πω και εγώ και ο πρόεδρος και ο Λάζαρος ο Κεραικτής. Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω. Είναι σημαντικό το ότι είχαμε πει έτσι η παρουσία του Περιφερειάρχη πριν μια εβδομάδα ότι θα προσπαθήσουμε να δοθεί πριν το Πάσχα. Το καταφέραμε. Συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές. Είχαμε κάνει ένα δελτίο τύπου στην έναρξη των εργασιών τέλη Νοεμβρίου ότι είχαμε πει ότι μέσα στον Απρίλιο θα παραδοθεί. Δηλαδή ήταν εντός χρονικού πλαισίου, παρόλο που το έργο φάνηκε ότι καθυστέρησε. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον διευθυντή του ΔΕΔΕ, τον κύριο Κωνσταντινίδη, ο οποίος άμεσα χθες έγινε η αίτηση στη ΔΕΗ και σήμερα από το πρωί μας συνδέσανε με το ρεύμα. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο για την ασφαλέστερη και ομαλότερη κυκλοφορία εδώ της περιοχής και να ζητήσουμε ένα συγγνώμη από όλους τους πολίτες της Καστοριάς και τους επισκέπτες για όλη αυτή την ταλαιπωρία που δημιουργήθηκε κατά τον χρόνο της κατασκευής του έργου και από τις τρεις επιχειρήσεις που ήταν εδώ στην είσοδο της πόλης. Και πραγματικά έτσι τους ευχαριστώ για όλο αυτό που αντέξαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα και να ευχαριστήσω και όλους τους συντελεστές αυτού του έργου. Θα πει δύο κουβέντες και ο πρόεδρος και ο γεροκυβερνητές και Εγώ θέλω να ευχηθώ με τη σειρά μου καλή Ανάσταση σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω την Περιφέρεια για αυτό το μεγάλο έργο που αναδεικνύει τον οικισμό μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Γρηγοριάδη για την θεσπέσια δουλειά του και επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλους τους κατοίκους για την υπομονή που κάνανε, γιατί δημιουργήθηκαν κάποια προβλήματα με την άνοιξη του έργου. Σας ευχαριστώ όλους σας. Χρόνια πολλά αυτές τις Άγιες Μέρες, τον καθένα και σε κάθε μία. Να ενημερώσω ότι σήμερα παραδίδεται ο δεύτερος κόμβος από ένα έργο αξίας 3,5 εκατομμυρίων που περιλαμβάνει 6 κόμβους στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Ξεκινήσαμε με τον κόμβο του Βατερού, σήμερα παραδίδουμε τον κόμβο του Δεσπηλιού. Ακολουθεί ένας κόμβος που είναι προς κατασκευή στα Γρεβενά και η υπόλοιπη στην Πτολεμαίδα και στη Φλόρινα. Όλα αυτά προς όφελος της ασφάλειας των πολιτών. Προσπαθούμε σαν Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας να εφαρμόσουμε όλες τις σύγχρονες τεχνικές προδιαγραφές και να υλοποιήσουμε κόμβους τελευταίας τεχνολογίας έτσι ώστε να διασφαλίσουμε την οδική ασφάλεια των πολιτών. Χρόνια πολλά και πάλι καλή Ανάσταση. Και εγώ προγραμματικά ήθελα να ζητήσουμε ένα μεγάλο συγγνώμη δηλαδή για την ταλαιπωρία των συμπολιτών μας. Όταν γίνεται ένα τέτοιο σημαντικό έργο, όπως καταλαβαίνω και οι συμπολίτες, πραγματικά δημιουργείται τεράστιο πρόβλημα στη μετακίνηση των πολιτών. Και κάποιες επιχειρήσεις πραγματικά έχουν υποστεί τεράστια ζημία. Και γι' αυτό το λόγο σήμερα είμαι πραγματικά χαρούμενος. Ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά και τον ανάδοχο που όλοι μαζί προσπαθήσαμε για να το δώσουμε στην κυκλοφορία αυτό το σημαντικό έργο.
και που είναι ένα αναπτυξιακό έργο για τον νομό Καστοριάς. Ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση και υγεία σε όλους τους πολίτες της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Εμείς κάναμε τη δουλειά μας όσο μπορέσαμε και λόγω των καιρικών συνθηκών του χειμώνα. Εκεί ήταν λίγο καθυστέρηση, κατά τα άλλα προσπαθήσαμε και νομίζαμε ότι κάναμε καλή δουλειά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.